Κάτι δεν μ' αρέσει. Να σε ρωτήσω κάτι, σε βλέπω 2 ώρες με αυτό το κόμμα. Κάτι δεν μ' αρέσει, δεν ξέρω ρε μαλάκα. Εμένα μου φαίνεται πάρα πολύ κομπλέ. Σου φαίνεται κομπλέ. Ναι ρε αδερφέ, τι θέλεις να πεθάνουμε? Τι ψάχνω εσύ, εγώ πρέπει να πεθάνω? Το είδα το κουμί που φόρτωσες. Το είδα και το ένιωσα κιόλας. Έτσι, καλά να πάθεις. Αν βρεις τον Τσούλφα, τι λέει? Έχει φάσει να πέσει βρύσιμο. Να πούμε τον Ντάντι. Ο Ντάντι Τσούλφα. Ναι. Όχι ρε βλάκα. Τι λες δε. Ζει ακόμα. Ο Μανόλο είχε πεθάνει ρε αδερφέ. Πού τον θυμήθηκα τον Μανόλο? Άμισε έχει, Θεός χωρέσει τον μαλάκα. Τον θυμάμαι στη Νέα Σμύρνη να τρέχει από μπάτσους. Και τον είδα και είχα κλάσει το γέλιο στο ορκίζομαι γιατί τρέχαμε όλοι από μπάτσους και βλέπω τον Μανόλο δίπλα μου. Και κάνω μας πήγαν μπάτσι, ο Μανόλο. Και γελάω. Και να μην φεύγω από δίπλα του. Έλα εδώ, του έλεγα. Ξέρεις, κλασικά εγώ τώρα. Έλα εδώ. Και φώναζα τους δικούς μου και μαλακιζόμασταν. Μας κυνηγάγανε. Ρε μπρο, ξέρεις κάτι. Με τον Τσούλφα όμως τι να πω, γιατί εντάξει, αντικειμενικά φαίνεται ότι το παιδάκι υπάρχει κάποιο... Δεν θέλω να το πω θέμα. Καταλαβαίνετε όλοι τι εννοώ. Και πίνει και φρύμπες. Αλλά θα ήθελα κάποιον που μου το παίζει σοβαρό λεγγένι. Θα ήθελα πάρα πολύ. Γιάν Κάπα. Γιάν Κάπα. Βάλτε το Γιάν Κάπα ρε μαλάκα το λεγγένι. Βάλτε το Γιάν Κάπα το λεγγένι. Να του πω δύο λογάκια. Κοινοποίηση live. Βάλτε τον λίγο, να του πω δύο λογάκια. Είναι η ώρα του roast. Τραπεζομάντλα και τσουτσίκι. Έχω κι εγώ έναν τραπεζομάγκια. What the fuck. Έχω κι έναν τραπεζομάντλο λεγγένι. Θα σας τον δείξω κάποια στιγμή. Γκοστάει με την μπουργκα. Με τη μαντίλα. Μια χαρά που το λέγαμε. Κάμισε το. Το πιστεύεις ότι βαριέμαι να βγω έξω ρε μαλάκα και δεν έχουμε το σπίτι εδώ πέρα άνετα μόνοι μας. Να κάναμε κολοτούμπες, Να κάναμε κολοτούμπες εδώ και μέσα. κατακόρυφο. Πολύ κατακόρυφο. Σαν τον άλλον εκεί πέρα που κατέβαινε αυτό αμάξι. Μάγκες, ακόμα έχω ένα φιλαράκι ρε φίλε, αλλά εντάξει τώρα έχει σχέση πολλά χρόνια και τον έχω χάσει, καταλαβαίνετε. Δεν κάνει πλέον. Φίλε, το παλικάρι, μαλάκα στο μικρολίμανο, βγαίναμε βόλτες και κατέβαινε σε φανάρια και έκανε κατακόρυφο ρε μαλάκα. Το έχετε ξανακούσει αυτό, το έχετε ξαναδεί? Άνθρωπο να κατεβαίνει από τα μάξι του σε φανάρι για να κάνει κατακόρυφο. Εθισμένος με το κατακόρυφο το παιδί, όπως καταλαβαίνουμε. Ρε και κράταγε φούλ, δηλαδή καθόταν με τα χέρια εκεί. Εγώ πάντως το μόνο πράγμα που έχω κάνει σε φανάρια, στο Φάληρο ήμασταν στην πλατεία, φίλε, ξημερώματα γυρνάμε από ποτό. Αφήνουμε την αρετούσα και είμαι τώρα με δύο μαλάικες που μου έχει φορτώσει η αρετούσα, φίλε. Εν τω μεταξύ, εγώ δεν ήθελα εξ αρχής να βρίσκομαι σε αυτή την παράλληλα, τέλος πάντων. Και πώς καταλήγουμε να είμαστε σε κεντρικό δρόμο, στα φανάρια να έχουμε σταματήσει και να τσακώνουμε με τους δύο τους βλάκες τώρα, γιατί ο ένας νομίζω ότι δεν ήθελε να με πάει σπίτι. Βαριότανε, ήθελε να πάω μαζί του. Κάτι τέτοιο ρε φίλε. Και εγώ ήθελα να γυρίσω σπίτι μου. Και ξέρεις με πιάνει αυτή η τρέλα μου, το 0% πρωινιάτικα. Και που του κατεβαίνω, φίλε, τους κατεβαίνω από το αμάξι και να έχουν βγει στα φανάρια να με κυνηγάνε. Που σκάνε, λέει ρε Ευελίνα, έλα, συγγνώμη. Και ου. Ράντε, γαμηθείτε, τους λέω που θα σας παρακαλέσω να με πάτε και στα φέρ ηλίθι. Λες και σας έχω ανάγκη, επειδή ο άλλος βαριέται, λέω να με πάει, ξέρω εγώ, ή θέλει να καθίσουμε μαζί της στο διάλογο θέλει και δεν καταλαβαίνει από όχι. Αγαμηθείτε. Και εν τέλει, τι έκανα? Κατέβηκα έτσι πως ήμουνα με τα τακουνάκια μου, το φρεματάκι μου, στις 9 η ώρα το πρωί. Πέρασα ένα ταξί και με πήρε και με πήγε στο πέρο. Αυτά τα ωραία. Δεν έχουμε κανέναν ανάγκη να πάνε να γαμηθούν όλοι τους. Μπορούμε και μόνος μας. Ανάγκη δεν έχουμε κανέναν. Θα βγάλω ένα σπυράκι εδώ πέρα και με ενοχλεί πάρα πολύ. Θέλω να πάμε χειρουργείο. Να πάμε να το χειρουργήσουμε. Ναι, η τέτοια. Η Ρένα θα μου το κάνει. Πρέπει να... τώρα μιλάς στα μαλάκα. Που τι θυμήθηκες μα, κάτσε την πάρα. Να της πω, έχουμε ένα χειρουργείο εδώ. Έχεις τον αριθμό της? Όχι. Έλα ρε πώς. Τώρα που έχει αλλάξει το κινητό, όχι. Άμα το έπρεπε να την παίρναμε με απόκρυψη. Έπρεπε να την παίρναμε με απόκρυψη, ρε αδερφέ. Να της μίλαγα εγώ, το καταλαβαίνει. Ναι. Μπορεί να, αναλόγως και την όρεξη, μπορεί να πάντα είσαι καλαμάρης, μπορεί να πάντα και full διβίστηκα.
Μακάρι να μου απάντα γιατί βίστηκα. Σε παρακαλώ. Ναι. Το έχω πάρα πολύ ανάγκη. Ναι, αυτά ρε μαλάκες, αλήθεια, δεν σας μπορώ εσάς ρε μαλάκα, αυτές τις wannabe γκόμενες έτσι ρε μαλάκα. Δεν σας μπορώ, εσάς για βάζει και εμένα μέσα, ρε αδερφέ. Κατάλαβες, ξέρω εγώ μιλάω γενικά τώρα. Ναι, εντάξει, το κατάλαβα. Μαλάκα, αλήθεια αυτό το... Πώς? Βούλωσέ το, μη πας κάνω. Α, μου το πω. Έλα. Είχες και στο χωριό σου τέτοια. Άσε με ρε μαλάκα, οι περισσότερες από εκεί πέρα τώρα αντικειμενικά κερατσίνη, Νίκαια, τέτοιες περιοχές τη βλέπουνε μαλάκα, λες και αδερφέ από τη Νίκαια είσαι, χαλάρωσε μωρή. Το Χριστό μου ναι, είσαι ακούς τι είναι. Από τη Νίκαια είναι και οπότε έχεις δίκιο, συγγνώμη. Προέρχονται από την Αττική. Τα χρυσάμουνια. Ξύπνησε κατευθείαν ρε το ζώο. Δεν μπορώ ρε. Τι παιδί να φύγει. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Ευχαριστώ πολύ για το follow. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το follow. What the fuck bro. Ρε τον γύρισε ανάποδα και είχε το κεφάλι μου κάτω και βάζει τον κόλλο του πόδι και αρχίζει και γλύφει τα αρχίδια του βλάκα. Τα πελεδάκια του, Τα πελεδάκια του, τα μικρούλικα. Τα δύο αμυγδαλάκια. Τα μυγδαλάκια. Τα δύο αμύγδαλα είναι μικρούλια έτσι. Τα δύο αμυγδαλάκια. Καλησπέρα. Δεν φοράω κάλτσες, παιδιά. Αρχίσαμε τώρα. Το fan club πατούσα. Καιρές ήταν. Ναι. Άκου τώρα πώς το κάνουμε το πράγμα. Λοιπόν, 500 ευρώ μάγκες. Σας στέλνω εγώ τη δικιά μου. Σας στέλνω εγώ τη δικιά μου. Για ποιον μιλάς, για την πουτσα. Ναι, και αυτό, δεν πειράζει. Σας τη στέλνει φωτογραφία άμα τη στείλετε λεφτά. Σας στέλνω εγώ τώρα μάγκες. Λοιπόν, Δεν μάγκες. θα χάσετε. Θα έχω marketing τώρα. Εν τω μεταξύ αυτός νομίζω ότι όντως τηλεμεταφέρεται εκείνη την ώρα γιατί δεν το νιώθει. Και απλά είναι σε φάση. Ό,τι να είναι. Φύγει από τα Ό,τι σκοινιά. να είναι. Hi. Κάνω λίγο ακόμα τσιγάρο. Ναι και, τι είσαι. Κλείνω το live. Ναι. Ρε αδερφέ, βαριέμαι να βγούμε έξω, το Έχει πιστεύω. πάρα πολύ ζέστη η μητέρα σου. Η μητέρα μου. Α, πήγαινε να φτιάξει τα νύχια. Δεν ξέρω πόση ώρα θα κάνει όμως. Θα σου γαμίσω. Θα σου κλείσω τα ρουτούνια. Ρε φίλε, ξέρεις, σκεφτόμουν. Τι.